Hi guys, σήμερα θα παίξουμε Shadow Fight. Έχω κάποιους φίλους μου, τον Πέτρο και τον Θανάση. Βλακίες κάνει πάντα. Έχω φτάσει στο Hermit. Συγγνώμη που έχω καιρό να κάνω το βίντεο. Θα παίξουμε κάποιες πίστες. Θα παίξουμε replay των links. Και λοιπόν έχω φτάσει στον 5ο bodyguard. Και λοιπόν, αν θέλετε τσεκάρτε το παλιό μου βίντεο και ας αρχίσουμε. Μπορείς να εξηγήσεις μετά σε όλους τους τηλεθεατές μας πώς έκανες το replay? Οκ, όλοι το ξέρουν. Πάτησα απλώς τον ήλιο. Όταν φτάνεις στο Hermit, σε λίγο σου βγάζει τον ήλιο. Απλώς. Εννοείς την έκλειψη. Έκλειψη ηλίου, το ίδιο είναι. Λοιπόν, τώρα θα το σκίσω αυτό τον πούστη εδώ πέρα. Έτσι, μπράβο. Είναι ένας τυπάς που παίζει το μάγκα και έχει δύο σπαθιά αυτός. Τον σκίζω τον πούστη. Πάτα. Όχι! Κερδίζει! Μα χάσει 100-0. Μέχρι 2 πάει. Εγώ θα το κάνω πρώτος. Και αυτό το κάνει πρώτος με μακελίσεως. Εγώ το έκανα. Αχα! Λοιπόν, όπως τη βλέπετε, είμαστε σχεδόν το ίδιο. Πάτα. Fuck. You. Χέστη. Ωραία κότα. Όχι, αυτός ο πούστης εδώ πέρα. Λοιπόν, αν είσαι άντρας, θέλω να παλέψεις. Αστεράκια, σουτάκια. Δεν τα χρειάζομαι. Ωραία, νικήσεις 100-0. Ελπίζω να νικήσεις 100-0. Όχι ρε, για τόση ζωή ρε να πούμε. Έχουμε ρε. και εμείς όπλα του Shadow. Λοιπόν, το παίζετε μάγκες. Το παίζετε μάγκες. Όχι, το παίζουμε gift. Ωραία, γύφτη άλλος. Χωριάτι δες, αστεράκι. Ουί! Κι άλλο αστεράκι. Ουί! Κι άλλο Ουί! αστεράκι. Ωραίο πούστη, τα αποφεύγει. Πώς θα αποφύγει? Λίγα αστεράκια ήταν, σιγά τα λάχανα. Μπορεί να σκύψει, πόσο βλάγας και πόσο loser πρέπει να είναι για να μην το κάνει αυτό. Εγώ πάντα αυτό κάνω σχεδόν. Όταν μου πετάνε αστεράκι αυτό κάνω, αν δεν τα αποφύγω στα χείλια μου. Και λοιπόν πάλι με σκίζει αυτός ο βλάκας. Αχα, τώρα τον κερδίζω εγώ. Ο άλλος παίζει Clash Royale. Μπορεί να κάνω κι εγώ ένα βίντεο Clash Royale. Ίσως το επόμενο. Το επόμενο θα είναι αφού. Ίσως γίνει την ίδια ημερομηνία, δηλαδή σήμερα. Αυτό θα γίνει. Ναι, σήμερα θα γίνει. Δεν ξέρω, δεν είναι πιθανόν. Αλλά το Shadow Fight τώρα, όπως βλέπετε, το κάνουμε σίγουρα. Σίγουρα. Άρε, πούστη. Έλα. Για λίγο, Πάρα. Όχι. Πάλι με κέρδισε τον κολόφαρδο. Κολόφαρδο, δεν καλά. Κόλο τι κόλο. Κολόφαρδο. Φαρδίς κόλο. Δείξτε τους πώς παίζει ο άλλος αυτός το Clash Royale. Να, το παίζει αυτός. Να, ορίστε. Το παίζει, να. Λοιπόν, με κέρδισε αυτός ο βλάκας. Καλύτερα να με παίξουμε έτσι. Θα παίξουμε challenge. Εγώ έλεγα να πάμε στον Hermit. Να κερδίσουμε. Impossible είναι. Το ξέρω. Όχι, πάλι αυτός. Θες απ' τη ζωή μου. Αυτός θέλει να πάει στο ζωολογικό. Τι σε ζωολογικό ρε, βλέπεις τι κάνει αυτός ρε, βλέπεις τι κάνεις αυτός. Πολεμάει σαν άντρας. Σαν κορίτσι πολεμάει. Σαν κορίτσι. Ωραία. Και εσύ κόλλημα με τα αστεράκια. Ρε, βλάκα. Ρε.
Πάτα, έχω Ninja Spalter. Εδώ δεν είναι μόνο ο Τι Paul. πας? Δεν είναι εδώ μόνο ο Paul the Headshot. Είναι και φίλοι μου. Είναι και τα αστεία του Σκιάχτρου εδώ. Ποια αστεία του Σκιάχτρου ρε. Έχω κανάλι που το λένε τα αστεία του Σκιάχτρου. Τι λέει ρε, αυτός σιγά μην έχει κανάλι. Έχω ρε. Πώς το λένε? Αστεία του Σκιάχτρου. Ωρε φίλε, τι όνομα είναι αυτό ρε. Καλά, μπείτε τσεκάρετε το αν υπάρχει. Γράψτε μου κάτω στα comment σχόλια. Να το τσεκάρω κι εγώ. Άρε. Ωραία, με χτυπάει ο βλάκας. Αλλά γιατί το YouTube δεν το έχω και αναβαθμισμένο, μου λείπει μια αναβάθμιση. Δεν ξέρω άμα είναι πιθανόν να το βρείτε. Τι να βρούμε. Γιατί, Τελικά πίστες θα παίξουμε Underworld. γιατί το YouTube μου ποτέ δεν προλαβαίνω. Συνήθως κατεβάζω παιχνίδια και όταν μου λέει να αναβαθμίσω το YouTube, μου λέει εγώ σε εκείνη την ώρα κατεβάζω παιχνίδια. Κολοδιαφημίσεις, Κολοδιαφημίσεις τι να κάνουμε. Θα παίξει Underworld, θα χάσεις 100-0. Σκάσε! Μετά δεν μπορείς να παίξεις άλλο. Μπορείς. Δεν μπορώ. Κοίτα πως ενέργειες έχω ρε. Πριν λίγο Έξυπνα. του έδινε πόσα XP, Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πόσες γαμίσουμε κινήσεις του κόλλους. έδινε που δεν είχε χρόνο όλο εδώ πάνω στο κινητό του, όλο του βγάζε. Βλακίες. Ναι. Ήλενη τσάτρα. Αυτός έχει και 15 ζωές, θα χάσεις. Τον σκίζω ρε. Μια ζωή του ξόδεψε σχεδόν. Μια ζωή σχεδόν. Ναι. Ξόδεψε το ολοκληρωτικά και με το λες. Να, 14 ζωές. Ξόδεψε ακόμα 14 και μου λες. Σκάσε, υπάρχουν κι άλλα άτομα εδώ πέρα. Εγώ θα παίξω λίγο Clash Royale. Πόρε και οι δύο Clash Royale. Το tablet μου του είναι σπασμένο δυστυχώς. Σκάσε! Συγγνώμη, σκάμπου. Α, κορυμένος με τα αστεία του, Τα έχει συνηθίσει, Πολύ τα έχω συνηθίσει. Thanks, παιδιά που με βοηθάτε. Εδώ όλο βοήθειες. Όλο Κοιτάξτε εμένα, κοιτάξτε εμένα να ρε παιδιά. ξοδέψω 18 διαμάντια για ένα chest. Όχι. Περίμενε. Φέρε. Τώρα το πήρε ο άλλος τα Clash Royale. Δυστυχώς. Κλείνω την πόρτα. Καλά, εσύ τουλάχιστον λες αστεία. Αυτός δεν κάνει τίποτα. Εγώ. Τι κάνεις στο βίντεο? Τίποτα. Τίποτα, το λέει και μόνος του. Έχουμε τα όπλα. Αλλά έχω δίκιο. 300 ακριβώς. Έχασες ή νίκησες? Δεν είναι mate και. Έχασες. Σκάσε. Νίκησες. Σχεδόν τη μισή ζωή του ξοδέψαμε. Fight πάλι. Θα θα πάω πρώτος. Όλο καρφώνει αυτός. Έλα ρε. 8 ζωές έχει και εγώ θα σε σκέσω. Black. Πάτα. Fuck you. Fatal fight. Τα παιχνιδάκια σου. Fatal fight. Finger fight. Μην είπαν και finger fight. Σιγά μην είναι και finger fight, ναι. Δαχτυλοπόλεμος. Πλάκα μου κάνει. Πάει κι άλλη μια. Όχι ρε. Πάρε κι άλλες 10. Έχει 6 ζωές. Τον έχεις ρε φίλε. Το κέρδισα. Τον κέρδισα παιδιά, τον κέρδισα. Τον κέρδισε παιδιά, τον κέρδισε. Επειδή με βοήθησε ένας βλάκας και τώρα finishing. Να το σκίσουμε μόνο. ένας προς ένα. Γιατί δεν παίζει με το ψαρόφατσα? Δεν έχω ενέργειες. Για την ψαρόφατσα. Ωχ, μια ζωή. Γελάσαμε. Γελάσαμε. Φάτα. Βάρε αυτό το ξερό κεφάλι. Λογικό, αφού είναι ξερό. Έκαψε όλα τα δέσποτα πάνω του με τη φωτιά τώρα. Φάτα μια στα αρχίδια. Γιατί παίζει στον κάτω κόσμο και όχι στον παρακάτω? Είναι άχρηστος θα πούμε. Ο επάνω κόσμος είναι άχρηστος. Όχι, ο κάτω κόσμος είναι άχρηστος.
Μια χαρά είναι. Ποιος είναι ο άχρηστος? Πάνω ο κόσμος είναι άχρηστος, καλέ. Ειδικά ο Lynx. Καλέ. Μια χαρά είναι ο Lynx, απλώς σου σπάει τα νεύρα. Ναι, όλο μπουμ και μπουμ με τις βόμβες του. Ναι, τις κολοβόμβες του. Μας σκίζει τα νεύρα. Ο Lynx μόνο καταφέρνει να μας σπάσει τα νεύρα. Τι θα κάνει, μας πάει τα νεύρα για τον... Γιατί για μια κολόβομβα. Όχι, Να, πήρε και μια ενέργεια. Όχι, μας πάει τα νεύρα γιατί αργότερα όταν θα παίζουμε τον Hermit να έχουμε σπασμένα τα νεύρα. Ωραία. Και Cute. Λοιπόν, παιδιά, Να σας ρωτήσω τώρα, αυτό ήταν το μέχρι βίντεο. πότε θα είστε με αυτά? Κάντε ένα like και ένα subscribe και ένα comment. Παύλε.